Μπαίνουμε στην Ποταμίδισσα. Ναι. Συμπέθερε, καλημέρα. Καλημέρα, συμπέθερε. Λίγο Πώς σίγουρα. που είσαι? Ποταμίδισσα, 5-10 λεπτά είμαι στον αγρό, 5-6 λεπτά. Να ξεκινήσεις πιο γρήγορα που μας. Α, Ξεκινούν πρωί, αλλά επειδή θέλω να καθυστερήσω για να πιάσω τη διαδικασία. Μπράβο. άντε. Έφερα Ερχόμαστε. τον Νίκο στο νερό. Να πάεις πιο γρήγορα. Πού να Που να πάω? πάεις, Ναι. πήγαινε που να μέσα σπίτι να σου δείξει βαρία. Έγινε, να είσαι καλά. Οκ. Τι όμορφη που είναι η Ποταμίδισσα. Ψυχαλίζει Μιχαλιά. Έπρεπε να βάλω το τούτο να σταθερό. Περνάμε από την Ποταμίδισσα. Ναι, όμορφο χωριό. Ωραίο χωριό. Καθαρό χωριό. Όμορφο χωριό, ολοπράσινο. Σούζεται. Αγρός αριστερά. Και Πάμε για τον αγρό. Πάμε στον αγρό να δούμε πώς η κυρία Άννα θα κάνει ζυβανία από τα ζύβανα. Πάμε να δούμε τη διαδικασία της απόσταξης, της ζυβανίας. Θα τα δούμε όλα. Μπήκαμε στον αγρό, δεξιά μας είναι το ξενοδοχείο Ρόδο, το γνωστό ξενοδοχείο. Εδώ είναι το ξενοδοχείο Ρόδο. Συνεχίζουμε για τους συμπεθέρους μας. Ποια στα σύννεφα που κατεβήκε η ομίχλη κάτω στα Δεν βουνά. μπορώ όμως έτσι που δάμε. Τώρα να πάω σιγά. Δεν μπορώ. Κοίτα ρε Να δεξιά. σταματήσεις. Μπροστά το καθρεφτήριο μου. Το καθρεφτάκι. Πάντως αξίζει μια όψη που ποδά το Έλα, χωριό. έλα πιάσει. Σταμάτα να πιάσει. Έπρεπε να πιάσω Σταμάτα. που έβλεπα καλά. Σταμάτα να πιάσουμε και αφού ακόμα είναι πιάσει. Έλα. Οι 11 βαθμοί έξω. Οδηγείτε προσεκτικά τηρώντας τους κανόνες οδικής κυκλοφορίας. Αυτόν είναι μήνυμα που εμφανίζεται στην οθόνη του αυτοκινήτου κάθε φορά που ξεκινούμε. Το γυμνάσιο τους δάμε. Ναι, το γυμνάσιο του αγρού. Μα τρέχει και δεν μπορώ. Α, Και 30 τριμάνι- φύλλα, οδός 30 φύλλο. Το ίδρυμά τους για ηλικιωμένους. Έχουν και νοσοκομείο στον αγρό. Αγροτικών κέντρων υγείας. Τι ωραία που τα έχουν. Μόρφος καθαρός ο αγρός. Είμαστε 20 του 21 του Α, Σεπτέμβρη. ναι, την εκκλησία της 21 Παναγίας. Νοεμβρίου. Μιχάλη μου, σταμάτα λίγο στην εκκλησία. 21. Που είμαστε μικρές, ερχόμαστε εδώ. Είμαστε στον αγρό, φτάσαμε στο καζάνι, το καζάνι καζανιάζει. Τελειώσαν τούτα. Α, τούτα είναι ζύβανα που τελειώσαν. Έβαλαν άλλα τώρα μέσα, ναι. Τι είναι από μέσα στα βαρέλια και τι είναι τελειώσα. Τούτα είναι τελειωμένα. Ούλα έξω είναι τελειωμένα. Να πάσει στα περβόλια για εγώ πριν τούτα. Α, μάλιστα, για λίπαση. Ναι, ναι, έβαλαν άλλοι να μπιτσάν μέσα τώρα. Χρειαζόμαστε ξύλα, μπόλικα. Να φέρουμε κανένα ξύλο να βάλουμε. Όχι, άσε να πάμε. Έμαθα που άλλο το δει. Ακόμα να αρκέψει η ζυβανία να φκένει. Να τρέχει. Και πράσινο το δει να τρέξει. Α, θέλει ώρα δηλαδή, επειδή είναι μεγάλη η ποσότητα. Θέλει ώρα. 200 κιλά ζύβανα από βάλες. Α, αυτό λοιπόν είναι το καζάνι. Εδώ μέσα βάλουμε τα ζύβανα, κάτω η φωτιά. Εβάλετε μόνο ζύβανα, και βάλετε και νερό μες στα ζύβανα. Έβαλες νερό όξα κρασί, ρόλαν που μέρα να που βάλε. Νερό όξα κρασί βάλε. Όχι, άμα έχω κρασί βάλω νερό, άμα έχω κρασί βάλω κρασί που βάλε. Δηλαδή μπαίνουν ζύβανα και μπαίνουν και νερό ή κρασί. Ναι. Άμα βάλεις κρασί, κάνεις πιο δυνατή ζυβάνια. Βέβαια. Πιο δυνατή, Λοιπόν. όσα πιο Πιο πολύ και πιο πολύ. πολύ. Έχεις πολύ Έτσι. κρασί, λόγω και έπρεπε να το... Έχουμε εξάτμιση, υδρατμούς, περνάνε από αυτήν τη σωλήνα και πάνε εδώ που είναι ο ψύχτης. Και μετά περνάνε μέσα από τη σπυροειδή σωλήνα. Έχει ζεσταθεί το νερό που την περιβάλλει και ατμίζει, παρόλο που μπαίνει από το λάστιθο εδώ συνέχεια νέο νερό και από το μαύρο λάστιθο βγαίνει έξω το ζεστό.
Και μετά να αρχίσουμε να μαζεύουμε δαμέ στο λουκούιν τη ζιβανία. Να βάλουμε το δοχείο δαμέ που να τρίσει μέσα. Να φράξει μέσα η Σιβανία, Μιχάλη. Έχει ένα μισό ώρα μάχο τώρα το άψα. Ένα φταίνει, και πρέπει να ταξί. Α, τα βρεμένα τα ξύλα. Και να ρωτήσω, έλατε ρε, πρώτα να λαπιτσάζομαι, έπιαμε τον κόκκο να πάρω νερό στο... Ενώ ξανά έκαμε τσάλι. Ρε, έχει μια εβδομάδα. Να τηλεφώνησε, μάλλα λέει εσείς να πάτε πριν που μας έπιαμε να πιάει νερό, ο Νίκος κάτι. Αφού πριν από Γιάννη, πού περαστική που ήταν. Κάτι. Δεν πειράζει, πιένει. Πήγανε σω που κάνουν τα πράγματα σου. Πράγματα και πούλα. Ήταν να δεις μέσα, έλα. Α, είναι τα πιθάρκα, Μιχάλη. Ποια πιθάρκα? Πρέπει να πιθάρκα που δεν ζήβανα μέσα. Α, τα ζύβανα μέσα στα πιθάρκα. Που τα μέσα που τα ευκαλά, έλα να δεις. Που τα μέσα. Α, μάλιστα, εδώ είναι. Και ευκάλεις λία. Ακόμα έχεις δηλαδή ιστορία. Και μυρίζουν ζιβανία τώρα. Πρέπει να έρθει η Μάνος που λέει ο λόγος για να Ναι, φτάσει ζουβανία. αφήνεις τα καμιά 15 ημέρες. 15 και... 15, δηλαδή κάθε μέρα σκυλακώνεις ένα μπραλούσι. Έχω το δάμε. Έρθω. Ναι. Τούτο και τσιλό με δεύκο. Α, και κάθε μέρα θα κάνεις τα... Ήταν και τούτο γεμάτο, έλα να δεις. Και τούτο. Και μια μου λέει άλλο, να μην καθυστερώ, να τα βγάλω ύστερα και πλήν. Ναι. Πιθάρκα προτινά. Τούτο το πιθάρι μου πεθερό μου. Πιάσαμε δυο από τον πεθερό μου και τέσσερα με ένα. Θέλεις να δεις που Καλό, μας καλό, καθαρά, καθαρά. Καθαραούλα. μαχώνεις εσύ. Εγώ χάνω. Ευτυχώς που μας δίνουν χτες είναι ήρθα να βγάλω ζυγάνι. Ήρθα τρίτη νετά και πέφτει. Μα τρώεις την ημέρα τα μένει, ως το μεσομέρι. Ως την νύχτα, ως ώρα 5. Να σας την καλά, άρχισε να βρεθούμαστε. Έτσι. Άκου. Κάμε και τον καφέ μας, να πιούμε με τη συμπεθέρα μου. Ένα άλλο. Διότι τα βρεμένα, δυσκολευτήκαν να ψουν. Ξαναλόγως δεν και πολύ βρέξα. Είναι βρεξά, αλλά βραχύταση. Πέμε λοιπόν τη διαδικασία από τη στιγμή που ξεκινούμε και αλέθουμε τα σταφύλια. Άρα θέλουμε τα σταφύλια. Θα τα τσιλούμε 8 με 15 μέρες. Με την αλέθα. Άρα θέλουμε τα σταφύλια. Και μόνο το πιθάρι. Μετά... Περίμενε, όταν αλέθουμε τα σταφύλια, εμπιανούμε το μούστο Όχι, που τρέχει. όχι. Αφήνουμε το μαζί με τα ζύβανα Μαζί με αζίβανα. και βάλουμε τα μέσα σε βαρέλι. Μέσα στο πιθάρι. Στο πιθάρι. Μάλιστα. Τσιλούμε τα καθήκια. Άμα θέλεις να πιάσεις μούστο να κάνεις παλουζέ, να που κάνεις. Είναι ίδια ώρα. Α, μπράβο. Άρα, αν θέλεις να πιάσεις μούστο, να κάνεις παλουζέ, να κάνεις σουσούκο, πιάνεις την ίδια ώρα ζουμίν. Ναι. Ποτσίνον το ζουμίν. Τα υπόλοιπα αφήνεις το μαζί με τα ζύβανα, μέσα στο πιθάρι, για πόσον καιρό, 15 μέρες. κρασί, να μου γίνεται. Να πουλιάσεις στις 15 μέρες. Άρα, στις 15 μέρες πιάνεις ποτσίνον το ζουμίν Ναι. Και κάνεις το κρασί. και πουλιάζεις το Μέσα σε βαρέλι. και γίνεται αμέσως εν κρασί. Εν κρασί, αλλά θέλει να μείνει 2 μέρες, ως 40 μέρες. Να ψυχεί που λαλούμε. Μάλιστα. Και το οπωσδήποτε πρέπει να είναι σε δροσερό και σκοτεινό μέρος. Συνήθως είναι μες στα υπόγεια που τα κάνουν. Όπως να με Σαν παραξένεις. τούτα όμως που προλαβαίνεις, άρκεψες πάνω ρίτσο ευκάλεις. Ωραία. Παίρνουν και παραπάνω από 15 μέρες, είναι τέλος τα κοντρολάρες. Σαν τούτα που ευκάλαμε τώρα. Σαν τα πρώτα ευκάλες. Εύκολα τα πρώτα. Ναι, Είναι εύκολα. στις 15 ας πούμε. Ναι. Τούτα που μείναν παραπάνω Τούτα, μέρες. ύστερα από 15 μέρες τα έφερα. Λαμπέλ. Άρκεψες με τα πρώτα και πάει συνέχεια. Πάει σταδιακά. Ξέρεις, το βαρέλι ήρθε σήμερα, το άλλο ύστερα από μια εβδομάδα και πάμε διαδοχικά. Ωραία. Άμα θέλουμε να κάνουμε κρασί, πιάνουμε μποτσίν το ζουμίν, γουλιάζουμε το και παίρνουμε το σε άλλο μέρος δροσερό και σκοτεινό για να ζυμωθεί, να γίνει κρασί. Και ξανακουλιάζομαι τα άλλη μια φορά. Αχα. Για να πιάνουμε τη μινσκή ζούρα από κάτω. Ναι, Και καθίς και ζουρ. ξανακουλιάζομαι. Μπράβο. Ναι. Και μετά αφήνουμε το. Γεμώνουμε το δοχείο μου να το βάλουμε μέσα. Α, τέλεια. Και σφραγίζεις το. Σφραγίζομαι το, ναι. Ή αν Σφραγ- το βάλουμε μέσα σε πιθάρι, να βάλουμε ρούχο να το δείσουμε. Πόσο καιρό μπορεί να μείνει το βαρέλι σφραγισμένο. Όσο καιρό θέλεις. Α, Ναι. και μετά λαλούμε άνοιγμα του βαρελιού. Αν ναι. Οπότε αποφασίζουμε και ανοίγουμε το βαρέλι. Ναι, του πιθαρκού του βαρελιού. Να τον αποσαραντώσει, να το σασί. Πρέπει τουλάχιστον να αποσαραντώσει. Κάτι έμασε, κάτι έτσι. Του έφερε εγώ τα κάνα. Ωραία. Άμα θέλουμε να βγάλουμε ζυβανία όμως, πιάνουμε στις 15 μέρες ζύβανα μαζί με ποτσίν το ζουμίν. Ναι. Έτσι λίγο ζουμίν ποτσίνον, έτσι πιάνεις το ούλον το ζουμίν, ξαφήνεις για να πιάσεις κρασί. Κάνεις κρασί όσο θέλεις.
Μπράβο. Δεν θέλεις να πιάσεις κρασί. Α, μάλιστα. Άρα, αν δεν θέλεις να κάνεις κρασί, μπορεί να το βάλεις ούλον Ναι, ούλο. για ζυβανία. Αν όμως θέλεις να πιάσεις και κρασί, Ναι. πιάνεις ένα μέρος που το κρασιού. ζουμί που κάτω, κουλιάζεις το και παίρνεις το για διαδικασία κρασιού και το υπόλοιπο καζανιάζεις το για να βγάλεις ζυβανία στις 15 μέρες. Αν θέλεις να βγάλεις ξύδι, Ξύδι. αφήνεις το 3 μήνες περίπου. Όχι. Για να κάνεις ξύδι πρέπει να σου ξυνήσει το κρασί. Εμείς αφήναμε τα ζύβανα με το ζουμί τους Ναι. μες στο βαρελούι για 3 μήνες περίπου και ξύνιζε. Μετά πιάνναμε το γίνον Επέρασε το και στάδιο. πρεσάραμε το, πιέζαμε το και πιάνναμε το ζουμί και τα ξύδι. Εμείς δεν κάναμε καμιά φορά ξύδι. Εμάς έτυχε να μας ξυνήσει το κρασί να κάνουμε ξύδι. Ναι. Άρα το ξύδι σας, με τόσα σταφύλια αγοράζετε ξύδι, εγκάμνετε και το ξύδι σας που χρειάζεστε. Παλιά στη μάνα μου έκαναμε. Τώρα όμως επειδή εμείς βάλαμε τα κρασιά, δεν θέλαμε να βάλουμε ξύδι δάμε ή να ξούν τα κρασιά. Τα κοπελιά έχουν συνόαν τους τώρα δάμε και διά μας ξύδι. Α, άρα κάνει κάποιος άλλος ξύδι και διάσω. Στη Ζιβανία που λαλείς βάλεις κρασί, εν τούτο που φκένει το κρασί, Ναι, ή ναι. σε παλιό κρασί. Το που φτιάχνει τώρα. Το μου φτιάχνει τώρα, όχι παλιό κρασί. Και παλιό, έβαλε παλιό. Α, αν ξυνήσει το παλιό κρασί, εννοείς. Μου άρεσε και να το βάλω μέσα. Ναι, να ξυνήσει να πάει. Ναι. Ναι, ένα παλιό ηλίο να κάνει λίγο σαν πάει προς το ξινό. Πάει προς το στερκό που λέμε. Ναι. Ναι, ναι, ναι. Και πάει μαζί με τα ζύβανα και φτιάχνει ζυβανία. Κάνουμε το ζυβάνι. Ή νερό να βάλεις λίγο ή κρασί. Αν είναι και τα ζύβανα μόνο, ούλο νερό μπορεί να βάλεις. Ναι, αν είναι στεχνά τέλεια τα ζύβανα. Αλλά και πιάνεις πολύ ζυβανί. Αν πιάσεις και 3 σίκλες το πολύ. Ναι. Ναι, πιο Ναι, πιο χαλαρά. Πιο χαλαρό. Ναι. Έχει τη διαδικασία του, αλλά είναι ωραία εμπειρία. Σίγουρα, σίγουρα. Αρκέψε και μιλίζει. Κρέσι. Κρέσι, Μιχάλη, κρέσι, έλα. Εμύρισες, σου είδες. Αρχίσαμε, μα έτσι. Πρέπει να τελειώσαμε τώρα, όχι να Έλα, κερδίσουμε. Μιχάλη, κρέσι. Δυνατή η πρώτη πάντα, η πρώτη είναι πολλά δυνατή. Αχ, αφενήρισε. Να πιω εγώ, βάρ' την έτσι. Όχι, δυναμή. Όχι, όχι, όχι. Βάρ' την έτσι, δεν πειράζει να Δεν δούμε. καλά να μπορεί να τυφλωθείς με τη Πας δυνατή. τα χείλη σου, πας τα Μας τα χείλη σου. χείλη, όχι, όχι, όχι. Δεν πειράζει, για να δω ήταν που γίνεται. Η ζυβανία που βγαίνει, πολύ δυνατή, για να δούμε, να την αντέξουμε. Όχι, να βρέξεις μόνο τα χείλη σου. Δεν κάνεις πειράματα. Α, πολλά ισχυρή, δεν τους είπα. Τώρα μπορεί Όχι, τούτη είναι πολλά ισχυρή. να γεμώσει η σίκλανη γραδάρων πως άμουν πως αγραδάει. Τούτη μπορεί να 27-28 γράμμα. Δεν μπορεί να βγεις τούτη. Ακριβώς. Μετά από πόσες ώρες στην πεθερά. Που 3 ώρες το καζάνι που βράζει. Καίνουν λοιπόν οι υδρατμοί της ζυβανίας, περνάνε από αυτόν το σωλήνα. Ο σωλήνας αυτός περνάει μέσα από τούτον το κρύο νερό, το βαρέλινούλο που είναι κρύο νερό. Τα μέσα υγροποιείται και τρέχει κάτω η γκρι ζυβανία. Άρχισε ο κουβάς να γεμίζει. Εδώ και μινούτσι μου αμέσως. Κι αν της μυρωθιά καλό, Πολλά. Τα δεν το άκουσα τον ήχο και είναι μυρωθιά. Άκουσες να που είπε η Λίζα. Κατάλαβα το από τη μυρωθιά. Άρα επειδή τρέχει τώρα μέσα στη σύκλα, έχουμε κάποια εξάτμιση της ζυβανίας. Γι' αυτό έφτασε στη μύτη σου η υδρατμή ζυβανίας. Γι' αυτό που είπα εγώ να βάλουμε λάστιθο και να μπαίνει κατευθείαν μέσα στο βαρελάκι. Όπως κάνουμε στο... Όπως κάνεις εσύ που το κλείεις με το ασημόχαρτο. Εντάξει, είναι ροντικάδο. Εντάξει. Έγινε. Να τα πούμε σε λίγο. Έγινε. Εντάξει. Λοιπόν. Σε καλά ρε. Είμαστε καλά, πάμε πάνω και Είναι που να πάνε να κάνετε. πάμε να δούμε, να έρθει και ο Πελεκάνος τώρα να δούμε. Βλέπω. Πάτε προς το τέλος. Ναι, ναι. Δόξα σας Θεός. Το λιγονάτι. Έγινε. Γεια. Πάμε στο καλό. Ας δούμε Στο καλό. Ένα μπουκαλάκι ζυβανία. Είναι αντικορονοβάιρους. Είχαμε κάτι φίλους Γερμανούς και θέλει συνέχεια να πηγαίνουν με ζυβανιά. Ο Χάνς. Άμα μπίνεις ένα σφινάκι ζυβανία, Τζουέρι. σε πιάνει Τζουέρι. ο κόρονος. Καλά είσαι. Πείτε μας, Όχι, όχι, όχι. τόσο κόπο Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Έχω πολύ δόξα σας Θεός. Ο Θεός έψε. Έστειλε μας κάμπος. Ναι, και εγώ ευχαριστώ που ήρθατε να σε γνώρισε. Πείτε να ρωτήσετε τα λαντικά σας, μια χαρά. Α, σε πείτε ησυχία. Ναι, ναι, να πείτε. Και στη μνήμη του Κυριάκου. Όλα το συγχύσετε για νερό.
Να Θα τη γράψει δώσω στον πάνω. πεθερό. Πού να, δεν έχω δάμε ένα μαρκαδόρο να γράψεις πάνω. Λοιπόν, Όχι, όχι, ξέρουμε, μόνο ένα μικρό έχουμε. εντάξει. Εντάξει, λοιπόν, το βίντεο βγαίνει στο YouTube. Ευχαριστούμε. να το πεις πάνω το τηλέφωνο σου. Με Χατζη Μάικ. Γεια σας. Στο καλό. Χατζημάικ είναι το κανάλι. Με Χατζη Μάικ. Ή Μάικ Χατζη Μάικ ή με Χατζη Μάικ. Του τα παλίπασμα στα χωράφια. Αυτό είναι πώς να τα πάρουμε στα Overwall. Τούτα είναι τα ζύβανα τα οποία χρησιμοποιηθήκαν και έχουμε πάρει τη ζυβανία τους. Τώρα άνοιξε το ρουπινέτο να μπαίνει φρέσκο νερό μες στο βαρέλι. Να πάει Ναι, μέσα. ναι, ναι, Το ναι. βραστό, το σιώμι. Άμα ξεσυλίσει, άμα γεμίσει το... Ναι, το σιώμι. Ένα αρκέψε τρέχει έξω. Βλέπουμε ότι άρχισε να βράζει το νερό που έψυχε τους υδρατμούς, οπότε κυρία Άννα άνοιξε να μπαίνει νέο φρέσκο κρύο νερό μέσα. Ευτυχώς βοηθάμε και η θερμοκρασία από χαμηλή. Ναι. Και έτσι το νερό που μπαίνει κρύο. Ξέρεις ήταν πολύ κρύα. Το νερό αυτό είναι η υπερχείληση του βαρελιού το οποίο ψύχει τους υδρατμούς της ζυβανίας. Αν αγγίξουμε πάνω θα είναι ζεστό νερό. Είναι ζεστό νερό, κάνεις ωραίο μπάνιο. Μπαίνει κρύο από τα λάστιχα από πάνω, από το βαρέλι εδώ και βγαίνει ζεστό από το μαύρο λάστιχο λόγω υπερχείλησης του βαρελιού, το οποίο ψύχει τους υδρατμούς. Και έβαλε το λάστιχο πάνω και τη μηχανή που ψεκάζω. Α, και βάλε τη μηχανή που ψέκαζε για να φέρνει νερό. Και έκανε το πάνω. Ήταν ταλαιπωρία. Ταλαιπωρία που τραβήσαμε στο... Είδες ο κόσμος είναι άλλο ταξιομία. Βέβαια, να αφήνουμε το βραστό το νερό να πηγαίνει χαμένο. Κρίμα που πάει χαμένο. Έφερε στα ρούχα. Πρέπει να πλύνουμε ρούχα. Θα τα κάνετε μπάνιο, πέρασε από το ταμείο Νίκο. Να μποντζινά. Να κάνουμε νησιά. Πού είναι να την κάνουμε την νησκάδα, έξω. Α, τώρα αρχίζει το γλέντι. Θα πάω να φέρω καμιά μου δίνει Τώρα αρχίζει το γλέντι. σακούλα. Τώρα. Η φουκού στείνεται. Λουκάνικα, χαλούμιν, έχουμε αγκουράκια, ντομάτες, πίτα, μαζί με το κρασί και τη ζυβανία να γίνουμε ένα αερόπλανο. Έχουμε και πασετούες. Πάει καλά η δουλειά. Καλώς. Πάμε στην ώρα τουλάχιστον. Ναι, ναι, ναι. Υπάρχει Άννα. Συνή να κάνεις κέικ καρότου και να το κόψεις και να βάλεις μέσα Φιλαδελφία. Έλα σου πω ανίκιολας, για αυτό έπιασα το και εγώ, είναι πολλά βοηθό. Είδαν το έλεγαμε έτσι, α, πολλά ωραία ιδέα. Τρέψαν καρότια, έκαναν λίγα. Να πιει δεν τα μοναπλή. Να φύγαμε να του γεράσουμε τη μανιά, να πάμε στραγόστο. Πρώτα δεν είμαστε σε κλειστό χώρο. Ενύχτως εν είμαστε δαμέα. Σημαίνει περνούμε καλά. Σημαίνει περνούμε καλά δαμε πάντως. Είπα του γιού μου ότι σήμερα στην κερδά μου μάχομαι ότι μια ημέρα να του κάνω κλέφτικο. Κλέφτικο με γάρκονα. Έκαμε μου ο παππούς μου, μου μικρός και πήγαινα μαζί του και μόλι. Και έκανε 2 κιλά που ήταν το κρέας. Θα του πω, αυτή είναι καρπουνιά, άνοιξε ένα λούκο. Αυτή είναι καρπουνιά και έφκανε τα γάρκονα που μέσα επειδή έβραζε το χώμα και έβαλε τα που πάνω, μες στο σιμογάρ. Και αυτά είναι με ξύλα που πάνω στο άγιο μέσα στο μεσομέρι. Μιλούμε το μεσομέρι που βάνει, δεν επέζεται. Αμάς το δε. Να, μάνα μου, μάνα Δεν μου. επέζεται. Φάμε, νύπιαμε, τελειώσαμε. Πάνε τα ζύβανα για λίπαρση στα χωράφια. Πάμε με τέλτα να έρθουμε. Να φύγει το Εσύ πού είναι να πάει στο. Αυτό τόσο δεν είναι. Πάει σου να πας να ξεχωρτώσεις. Πού μου να έρθω. να πάω. Δεν ξέρω μόνο άλλο. Επίαν οι άντρες. Άντε να πάω λίγο. Α, δεν μπορεί να αντέξει. Άσυλα, να μην πάει να δει τέλος. Δεν αντέξει να μην πάει.
Πάνε τα ζύβανα. Τώρα το βιντεοφόρο έφερε νερό για τη δουλειά δαμέ. Ναι. Γιατί δικαιούμαστε 6 άτομα, 10 άτομα. Η κόρη μου τώρα έμπαει δουλειά. Εψές, ήρθε ο Γιάννης, έκαμε το τεστ ο Μιχάλης, αλλά ήταν μιας ημέρας. Επίεν ο Γιώργος που ήταν εφημερία ο Γιώργος, επίεν αεροδρόμιο και έφερε τον ο Γιώργος ή ταλαιπωρία. Που ήταν εφημερία. Και κουρασμένος και ύστερα συνεχόμενα στον αγρό. Εξηχάσαμε, εμείς τηλεφωνήσαμε μας, ελάτε να φάμε, που ήρθε ο Γιάννης. Εξηχάσαμε ότι η ώρα 8 πρέπει να είμαστε σπίτι. Μα κατάπιαμε τα σωστά να φύγουμε 8 παρατέταρτο τα ώρα όσο και φτάσαμε έσω 8. Ελάλε και εξήχασε και Μπορείς να γράψει όμως. ναι, να ρωτήσεις 300 ευρώ. Είδες το μετροδρόμο είναι τέλειο. Ακριβώς. Ελάλε, ού Παναγία μου εξηχάσαμε, μου η ίδια τι κάνεις θα μπορούμε να φύγω. Αυτό το βολταϊκό και κάνεις τη δουλειά σου. Ένα συνεχίσω εγώ και θα το κάνω. Μας έχει λέω. Ναι, τη δουλειά μου. Όπως έτσι τα έξω. Τη δουλειά του. Έχουμε μια αποθήκη. Βλέπεις τα. Να το... Ελάχιστον μπορεί να κρατήσω να το στο χάρο. Καλές τις συνταγές μου. Σε ένα σημείο δεν υπάρχει. Σε ένα τεχνολογικό αυτή, ενώ γίνει και μπόμπα. Εντάξει, άντε. Όχι τώρα όμως. Μπουν παράθυρα πού, πας στην Πέρκολα. Μα πού. Α, για μες είναι τα κενά. Έπρεπε να αλλάξω και μηχανήματα. Να βάλουμε όλα digital. Ξέρω, δεν μηχανήματα. Προχθές που έφερες ένα, είχα και ρούχα αποδομένα να μην σε... Βάλω το σίγουρα μόλια. Όσο καλά να όλοι μου, και κάτι να αντιάσω, αλλά πολλά να αντιάσω να ξέρω ότι έβαλα 2,5 φλιτζάνια ρόδι καθαρισμένο, αλλά έτσι κόκκινο να ωραίο και έβαλα 2,5 φλιτζάνια ζυβανία και... Εύχομαι να το μιλάω. Έχει κοδέλα, έχει δρόμο, ένα μου δεν έχω καμπέλο. Ναι, δρόμο. Έχει και έρχονται τα μισά νερά, δεν Μιλάμε να ρέναμε. Βάλτε το και ποτέ. Να κόλλει, ρε.